Τελευταίες μέρες σχολείου πατάμε σε αυτή την κερκίδα. Τα παιδιά του Λυκείου τελευταίες μέρες παίζουν σε αυτά τα σχολικά γήπεδα. Από του χρόνου φοιτητές-φοιτήτριες. Εμείς τι θα γίνουμε άραγε? Εμείς θα γίνουμε ό,τι μας είπαν οι πατέρες και οι μητέρες μας. Τα παιδιά θα μας φοράνε μόνο για να πηγαίνουν στο πανεπιστήμιο, άντε και αργότερα στην εργασία τους. Γυμναστική τίποτα. Πάνε αν γραφτούν στα γυμναστήρια αργότερα. Χαιρέτα την κουλτούρα της γυμναστικής σε οργανωμένη βάση. Κρίμα. Ας σταματήσει πια αυτό. Καιρός να δράσουμε. Να στείλουμε προτάσεις στο Υπουργείο Παιδείας και σε άλλους υπουργούς. Και στην Υπουργό Εργασίας. Και στην Υπουργό Οικονομικών. Να κατεβάσουμε προτάσεις. Δίκιο έχει. Συμφωνώ. Γιατί η γυμναστική θωρακίζει το νοσοποιητικό σου σύστημα, βελτιώνει την καρδιακή λειτουργία και κρατάει το μυαλό σου σε γρήγορση. Λειτουργεί αναφορικά, αυξάνει τη μυϊκή σου δύναμη και την αντοχή σου. Επιβραδύνει και συμβάλλει στην προστασία από την οστεοπόρωση. Σε κάνει να νιώθεις όμορφα με το σώμα σου και αυτό σου ανεβάζει την αυτοπεποίθηση. Ελαττώνει την αίσθηση της κούρασης και της κόπωσης. Κινητοποιεί το μεταβολισμό σου και αυτό σημαίνει καύση. Η λανθασμένη στάση σώματος στο γραφείο, ακόμα και στο περπάτημα, συν το πέρασμα του χρόνου, τείνουν να μας κάνουν να κυρτώνουμε. Αυτό όμως δεν πρόκειται να συμβεί αν γυμνάζεσαι συχνά, μαθαίνοντας το σώμα σου να είναι ευθυτενές. Επιπλέον, σε περίπτωση που το θέλεις, προσθέτει και ύψος. Ξεσκουριάζει, ξεκλειδώνει και λαδώνει τις αρθρώσεις. Ιδιαίτερα σημαντικό όσο μεγαλώνουμε για να αποφύγουμε και να καθυστερήσουμε την εμφάνιση της οστεοαρθρίτιδας. Ζεις περισσότερο και καλύτερα. Σύμφωνα με μελέτες, η άσκηση συμβάλλει στην ύπαρξη υγιούς ερωτικής ζωής. Ως φοιτητής θα ήθελα η άθληση να είναι υποχρεωτικό μέρος της φοιτητικής μου ζωής, να μου διδοτείται η συμμετοχή μου σε αυτή. Να υπάρχει σύγχρονο γυμναστήριο, εποπτευόμενο στον χώρο του Πανεπιστημίου, με προγράμματα όπως CrossFit, πιλάτες, χορού. Να μπορώ να συμμετέχω σε αθλητικά ομαδικά αθλήματα όπως ποδόσφαιρο, μπάσκετ, τένις και βόλεϊ. Να διαμορφωθούν χώροι εντός πανεπιστημίου για τρέξιμο, ποδήλατο, περπάτημα. Να συμμετέχω σε δραστηριότητες εξωτερικού χώρου όπως πεζοπορία, αναρρίχηση, κολύμπη, ανάλογα με τις προτιμήσεις μου. Ως εργαζόμενος, θα ήθελα να υπάρχουν φοροαπαλλαγές ή επιδοτήσεις για συνδρομές των εργαζομένων σε γυμναστήρια, αθλητικούς συλλόγους και αθλητικές δραστηριότητες κάθε μορφής. Να υπάρχουν υποχρεωτικά διαλύματα για διατάσεις ή περπάτημα κατά τη διάρκεια της εργασίας, ειδικά αν η εργασία είναι καθιστική. Καθιέρωση ημέρας άθλησης κατά διαστήματα στη δημόσια ιδιωτική επιχείρηση. Προγραμματισμένη γυμναστική πριν ή μετά τη δουλειά σε γυμναστήρια ή ανοιχτούς χώρους προσαρμοσμένοι στο καθημερινό εργασιακό πρόγραμμα. Συμμετοχή σε εταιρικές ομάδες αθλημάτων ή δραστηριότητες ευεξίας. Ύπαρξη προαιρετικών προγραμμάτων ευεξίας για υπαλλήλους σε μεγάλους οργανισμούς.